Κυρίες και κύριοι, φίλοι και φίλες, το μεγαλύτερο παιχνίδι στον κόσμο ξανά κοντά σας. Το μεγαλύτερο παιχνίδι στον κόσμο που φτάνει στο αποκορύφωμά του με τον πρώτο ημιτελικό. Είδαμε τους Κινέζους με τη μεγαλύτερη κινέζικη σημαία στον κόσμο και τα μικρότερα σώματα. Ακολουθούν οι Καζάκοι εδώ χαρούμενοι. Οι μοναχοί της Ισπανίας, οι οποίοι δεν μπορούν να γιάσουν με τις παρουσίες, ορίστε να, αυτά σας λέγαμε. Ακολουθούν οι Γάλλοι. Και αυτή ντυμένη μοναχή, κάτι παίζει σήμερα με τον μοναχισμό. Κάτι με τους καλόγερους, δεν ξέρω. Να και η Ρωσία με τον κυριότερο αθλητή ή προπονητή στον κόσμο. Κουλαριστή η Ρωσία, κουλαριστή. Χωρίς πολλά τρεξίματα, έχουμε και μια ηλικία και η ελληνική ομάδα. Αν και νεοφώτιστη, αν και πρωτάρα, έχει διαπρέψει μέχρι τώρα και ετοιμάζεται για νέες κατακτήσεις. Είμαστε δυνατοί, είμαστε δυναμικοί, είμαστε όμορφοι πάνω απ' όλα. Έχουμε και πράσινα κολλητά παντελόνια, δεν μας σταματάει τίποτα. Αρένα και έτοιμη για το μεγάλο τελικό με ανεβασμένη ψυχολογία. Πώς είναι η ομάδα να ακούσω? Αυτό είναι. Είμαστε έτοιμοι και δυνατοί. Είμαστε έτοιμοι και δυνατοί. Αυτό είναι. Καλησπέρα λοιπόν. Καλώς ήρθατε στο πρώτο ημιτελικό του Biggest Game in the World. Η ελληνική ομάδα είναι εδώ για να διεκδικήσει την πρώτη θέση. Καλά δεν λέω? Όλα μπορούν να ανατραπούν, πιστέψτε με. Και μέχρι το τελικό τίποτα δεν είναι καθορισμένο. Γιατί απόψε οι πόντοι μετράνε διπλή. Οι ομάδες που θα πάρουν μέρος στους δύο ημιτελικούς θα δημιουργηθούν από την αρχή, ενώ στο μεγάλο τελικό που θα γίνει σε δύο εβδομάδες θα λάβουν μέρος συνολικά 10 άντρες και 5 γυναίκες. Κυρίες και κύριοι, λάβετε θέσεις, γιατί το μεγαλύτερο παιχνίδι του κόσμου ξεκινά αμέσως τώρα. Της ελληνικής ομάδας. Όλοι είναι έτοιμοι, άντρες, γυναίκες, για τον πρώτο ημιτελικό που πρέπει να πούμε, να σημειώσουμε ότι πλέον οι βαθμοί που θα παίρνουμε θα είναι διπλοί, έτσι. Πω, κοίτα εδώ, πόρωσε ο Γάλλος, κοίτα. Χαμός, χαμός. Ο Ολιβιέ μαζί μας. Ελλάς, Γαλλία, συμμαχία. Έτοιμος για τούμπα είναι. Αυτά είναι. Εντάξει, ήρεμα τώρα, ήρεμα. Έλα, είσαι και κάποιας ηλικίας. Του μάθαμε πώς το κάνουμε στην Ελλάδα. Για ποιον χτυπάει άραγε η καμπάνα? Η απάντηση θα δοθεί στο τέλος του παιχνιδιού του πρώτου ημιτελικού, όπου σκοπός μας είναι να κρεμάσουμε στους αντιπάλους μας όσα περισσότερα κουδούνια μπορούμε. Γιατί όλα χρειάζονται σε αυτή τη ζωή. Σε αυτό το παιχνίδι λαμβάνουν μέρος δύο ομάδες με τρεις παίκτες η κάθε μία. Οι παίκτες, αφού περάσουν τις δύο κινούμενες πλατφόρμες, πρέπει να ανέβουν στον βράχο και να ξεκρεμάσουν την καμπάνα. Κερδίζει η χώρα που θα καταφέρει να ξεκρεμάσει τις περισσότερες καμπάνες. So we are starting with the China team and the French team. Στο αγγλικό. 2-1, go! Ξεκινάμε το πρώτο παιχνίδι του ημιτελικού με τη Γαλλία και την Κίνα να έχουν ντυθεί μοναχοί τα αγόρια, όπως βλέπετε, και να προσπαθούν να ανέβουν πάνω στο βράχο και να πιάσουν τις κουδούνες. Γι' αυτό ντυθήκανε μοναχοί, ρε. Τώρα κατάλαβα. Μπράβο, μπράβο. Αυτό είναι ένα παιχνίδι διαφορετικό από τα άλλα. Ξεκινήσαμε πισίνα, θα βγουν μουσκεμά όλοι τους, βέβαια, το συζητάμε αυτό. Όπου είναι εξαιρετικά δύσκολο, αυτά τα τραμπολίνο είναι κινούμενα, γλιστράνε, ο βράχος δεν είναι σταθερός και πρέπει να τα περάσεις όλα, να ανέβεις το βράχο, πας στην καμπάνα, εξαιρετικά δύσκολο. Είναι πλωτά, αλλά είναι λίγο δύσκολο να ισορροπείς. Πού να κρατηθεί το κορίτσι να ανέβει τώρα? Στοπ, τέλος χρόνου, δεν τα κατάφερε κανένας από τους δύο. Δεν μπορέσαν να ξανανεύουν. Εδώ κοίτα, να σταθεροποιηθεί το τραμπολίνο αυτό, το βάλει το τραπέζι. Και μετά από το τραμπολίνο να πας πάνω στο βράχο. Πώς θα το κάνεις αυτό? Μα είναι δυνατόν. Πολύ δύσκολο παιχνίδι. Οι Γάλλοι έχουν μια υπεροχή προς το παρόν, έχουν ξεκρεμάσει την καμπάνα μια φορά. Ανέβηκε ο Γάλλος. Ο Κινέζος το παλεύει τώρα. Ο Κινέζος του κουνάει το βράχο. Τους πρόσω το βράχο. Κοίτα, κάνει τον αδιάφορο. Ετοιμάζεται, πηδάει επάνω στο βράχο. Αλλά δυστυχώς πέφτει. Πρέπει να γίνει άλμα από την πλατφόρμα στο βράχο και να μείνουν όρθιοι. Ο Κινέζος. Ο Κινέζος. Το κατάφερε ο Κινέζος. Μπράβο. Ωραίος, αλτικός. Ρε το μαϊμουδάκι πως πήδηξε. Ο Γάλλος εδώ σε ρέστα τώρα. Ο Κινέζος προλαβαίνει. Ο Γάλλος είναι. Ναι, προλαβαίνει ο Γάλλος να πάρει την κουδούνα. Το πήρε. Και άλλος πόντος για τους Γάλλους. 2-1 για τους Γάλλους.
Γελάνε οι Κινέζοι, αλλά οι Γάλλοι προηγούνται με 2-1. Όπα, όπα, όρθια. Πρέπει να ξαναγυρίσει πίσω στην πλατφόρμα όπως έκανε η Κινέζα και να κάνει σάλτο επάνω στο βράχο. Είναι πολύ δύσκολο. Σάλτο μορτάλε, Νάντια, σάλτο μορτάλε. Για κάποια μορταδέλα τη λέω. Αυτές οι δύο είναι η δεύτερη προσπάθεια που κάνουν που μένει έτσι. Βγαίνουν έξω, πάμε στους επόμενους. Την είδες που ψατίστηκε. Ο Κινέζος έχει αργήσει πάρα πολύ. Κοιτάξτε τι κάνει. Πάμε για μια προσπάθεια ακόμα. Ο Κινέζος δεν ξεκίνησε ακόμα. Σκέφτηκε πονηρά ο Κινέζος. Περίμενε πρώτα να κατέβει κουδούνα. Έτσι ώστε να μας κάνει λούτσα. 3-1. Θα σγουρίνει και το μαλλί. Τι έβαιγε. Τι είναι αυτό, γαλοπούλα. Όμορφη. Τσάινα. Κοίτα εκείνα, ε. Πολύ καλό φίλε, αλλά είναι κινέζικο, αυτό χαλάει, ξέρεις, ε. Αυτό το άσπρο το πουπουλωτό πάνω όμως με χάλασε λίγο. Μπράβο στην Κίνα. Now, Espania versus Kazakhstan. 3-2-1, go! Ισπανία, Καζακστάν λοιπόν, πάντα στην πισίνα. Οι Ισπανοί έχουν καλό water polo, να το πούμε αυτό έτσι. Και το Καζακστάν όμως εξίσου. Και έχουν και πολύ καλές συμμετοχές στα προηγούμενα 2-3 παιχνίδια, ε. Εντυπωσιακή. Είναι και οι Ισπανοί σαν και εμάς είναι. Οπ, έφυγε πάλι Ισπανός. Προς το παρόν κανείς. Σειρά του Καζάκου, οπ. Ωραία άλματα έχουν, αλλά δεν μπορούν να σταθεροποιηθούν στο βράχο, είναι πολύ δύσκολο. Τέλος χρόνου και για τους δύο, δεν πρόλαβε κανείς τους. Επόμενο ζευγάρι. Η Καζακστανή συγκεντρώνεται, το μόνο που βλέπει μπροστά της είναι η καμπάνα που πρέπει να ξεκρεμάσει. Τα βλέμμα που είχε το Χάσκι, αποφασισμένη. Εδώ, οπ, καλά πάνε. Οκ, οι δύο σταθεροποιήθηκαν. Αλλά, καμία. Ούτε Ισπανίδα. Καμία. Πρέπει να ξαναγυρίσουν τώρα, να ξαναπηδήξουν. Το έκανε. Μπράβο της. Μπράβο. Μπράβο της. Με φόρα. Οι παίκτες του Καζακστάν δεν το βάζουν κάτω για κανένα λόγο. Μία καμπάνα για το Καζακστάν. Βλέπετε τις καλύτερες στιγμές από τις άλλες ομάδες. Σε λίγο έρχεται η ελληνική ομάδα για να μαζέψει όσους περισσότερους βαθμούς μπορεί. Αρίβα. Αχ, δεν μπορεί να κρατηθεί από το βράχο. Γλιστράει πάρα πολύ. Γι' αυτό είδαμε τους καλόγερους στην αρχή. Ξανά. Οπ, να πως, πιάστηκε αυτή τη φορά. Κατάφερε. Και βγάζει την κουδούνα. 2-0 την Ισπανία, εύκολα μέχρι στιγμής. Λόγω της καμπάνας, γι' αυτό είδαμε πολλούς καλόγερους στην αρχή. Σιγά φιλαράκο μου τα γόνατά σου. Τρώνε κάτι χήμες όμως, ε. Τόσο λίγο ήθελες. Λίγο ακόμα και θα ανέβαινες. Έλα αγωνία. Δύο καμπάνες για το Καζακστάν. Έλα Ισπανία, πού είσαι? Περιμένει να πλησιάσει τον Ισάκη για να πηδήξει ο Ισπανός. Α, πηδάει και πιάνεται, Πιάστηκε, μπράβο. Λάβει. Το κατάλαβε το κόλπο. 2-1. Το έκανε και το χαίρεται το αγόρι. Όχι, γιαγιά εδώ, αποφασισμένη, έτσι. Άλλη μια ευκαιρία για Ισπανία να εσωφαρίσει, για Καζακστάν να καθαρίσει το μάτς. Πάρα πολύ γρήγορος ο Ισπανός, αλλά... Όχι. Ο Καζακστάν την έκανε πάλι. 3-1. Πάρα πολύ καλή. Πολύ δυνατή παίκτρια. Σχεδόν δεν βράχηκε. 3-1. Τρεις καμπάνες για το Καζακστάν. Κι άλλος γύρος. Το πάνω κατεβαίνει. Πάλι το Καζακστάν. Πω το Καζακστάν, παιδιά, διδάσκει. Διδάσκει. Το Καζακστάν πήρε τον πόντο στο τελευταίο δευτερόλεπτο. Απίστευτο. Πήγε να κάνει το απίστευτο. Πήγε ξαναπιάσει την καμπάνα στον αέρα, αλλά... Ήρθε η ώρα της εθνικής της Ελλάδας. Κόντρα στη Ρωσία, τα κορίτσια μας, τα αγόρια μας θα προσπαθήσουν να διπλασιάσουν τους πόντους για να έχουμε καλύτερο, μεγαλύτερο αβαντάζ στο μεγάλο τελικό. Γιατί είναι ξεκάθαρο ότι στην τελευταία πλατφόρμα πρέπει να κάνετε άλλο. Αν πέφτει στο νερό, πάλι ξανά επάνω και πάλι δοκιμή για άλμα. Νομίζω ότι η πρώτη πλατφόρμα περνάει τα εύκολα. Στη δεύτερη μάλλον θα πρέπει να μπλοκάρω σαν το Spider-Man κάτω και όχι σαν μοναχός. Μετά από εκεί, ο Θεός βοηθώσει. Προσευχή και νηστεία, παιδιά. Και πάμε για το καλύτερο. Ο Ξενοφώντας, ο Παναγιώτης και η Κυριακή, λοιπόν. Έφυγαν με τους Ρώσους. Ο Ξενοφών πηδάει και ανεβαίνει πάνω στο βράχο με μεγάλη άνεση. Αλήτη, Ρώσε, πήγες να κατεβάσεις το ράσο του μοναχού. Για να δείτε τι παιδιά βγάζει αυτή η ενόργανη γυμναστική. Μπράβο ρε Ξενοφώντα, μπράβο ρε αγόρι μου. Το ξεφτύλισες. Μην το ξανακάνεις αυτό στο παιδί μας. Θα βγάλω την παντόφλα και θα σε κυνηγάω.
Πάμε. Όχι. Μπράβο, έπεσε, μπράβο. Ευκαιρία για μας. Περίμενε, Κυριακή μου, περίμενε. Μπράβο, Κυριακή. Όχι, όχι. Πόσο θα ήθελε, Κυριακή. Στο τσακ το χάσε, Κυριακή. Πάμε γρήγορα πάνω. Πάμε, το έχει, το έχει. Μπράβο, μπράβο, Κυριακή. Μπράβο, έλα, Κυριακή. Έλα. Έλα, σμπρώξτε, παιδιά, κάποιος να σμπρώξει. Ωραία, ταλαντεύεται, αλλά... Γιατί δεν σπρώχνει κανένας. Τέλος χρόνου. Ευτυχώς δεν πήρε και η Ρωσίδα τον πόντο. Ευτυχώς. Ευτυχώς. Δεν είναι δύσκολο να ξανανεύεις την πλατφόρμα. Για να το πω, Παναγιώτης. Ω, τον τράβηξε ο Ρώσος. Τον τράβηξε ο Ρώσος. Τι θα γίνει με αυτούς τους Ρώσους εκεί πάνω. Εδώ και τον τράβηξε. Πού πας, Ρασκόλνικοφ. Αν είναι δυνατόν. Δεύτερη φορά που οι Ρώσοι παίζουν βρώμικα, ε! Πάμε Παναγιώτη! Πάμε Παναγιώτη! Πάμε Παναγιώτη γερά! Πάμε Παναγιώτη γερά! Έλα ρε Παναγιώτη, κάνε μια προσπάθεια! Μην εγκαταλείπεις Παναγιώτη! Μην πας έτσι! Πάνω! Παναγιώτη! Έχεις χρόνο αγόρι μου! Πάμε γερά! Δύσκολο, δύσκολο! Φράστη, δεν μπορούν να ανέβουν με, το, με τα ράσα! Ανεβαίνει, ανεβαίνει! Οπα! Έλα! Μπράβο ρε! Μπράβο ρε ξενοφόντα! Μπράβο ρε ξενοφόντα! Μπράβο! Μπράβο και σε εσάς, δεν σας ξέρω. Παιδεύω το όλιο ξενοφόντα! Άνεση! Το πήρα, το πήρα. Α, θα το πλακώσω αυτό το ροζ. Δεν τα πάμε καλά. Give us the kuduna, it's ours. Thank you very much. Give the kuduna back. Πάμε για άλλη μια καμπάνα. Έλα. Κυριακή. Έλα, Κυριακή, το έχεις. Πίδα, Κυριακή μου. Αλματάκι καλό θέλει τώρα. Πίδα, κορίτσι μου. Όχι. Περίμενε να γυρίσει ο βράχος, περίμενε να έρθει ο βράχος. Έτσι, περίμενε. Γιατί έπεσε έτσι. Θέλει και πολύ άλμα, έπρεπε να περιμένει λίγο ακόμα να έρθει ο βράχος λίγο πιο κοντά. Δεν έχει και τα πόδια του Τερζιά. Προσπαθούν να ξανανεύουν. Θα παίρνα και τα εμπόδια του Τερζιά. Όχι, η Ρωσίδα σκόθηκε. Μη, πέσε, πέσε, μπράβο. Τι άλμα ήταν αυτό στο κενό. Τουλάχιστον να μην το πάρει η Ρωσίδα. Δεν μπορεί η Κυριακή, κουράστηκε. 2-0. Κουράστηκε η Κυριακή. Απογοήτευση στη ρωσική ομάδα. Τι γίνεται εκεί πάνω. Γλιστράει πάρα πολύ στο λίγο για να ξανανεύεις. Πάμε γερά, πάμε γερά. Εμψυχώνει η ομάδα μας παρόλα αυτά. Ο Παναγιώτης θα έχει πάει πάρα πολύ καλά. Θέλουμε μια καμπάνα και τον Παναγιώτη τώρα. Πάμε. Ο Ρώσος. Πέσε, πέσε Ρώσε. Σιγά. Έπεσε. Το βούλιαξες την Ίω. Ας το φίλε, αχαήρευτε. Ας το αγόρι μου. Άτσαλε άνθρωπο. Ούτε στο Γιβραλτάρ δεν ανεβαίνεις. Μπράβο. Μπράβο Παναγιώτη. Έλα Παναγιώτη. Έλα Παναγιώτη δικό σου. Παναγιώτη. Κάνε το άλμα σου, αγόρι μου! Κάνε το άλμα της ζωής σου! Δείξου στην παραπίπτυμα! Όχι, ρε Παναγιώτη! Δεν πειράζει, Παναγιώτη μου. Πήγαμε πολύ καλά, ξεκινήσαμε καλά. Δύο κουδούνες είναι δικές μας. Μη μου απογοητεύεσαι. Ο μοναχός εξαφανίζεται στα βαθιά νερά της πισίνας. Ο μοναχός ο άνθρωπος όταν φουτούν οι άλλοι γίνεται μόνος δυο φορές. Εδώ ήταν η καλύτερη προσπάθεια νομίζω. Και στο βουνό σαλτάρι. Ανάποδο σάλτο και εδώ. Πω, εδώ ήταν οριακό, ο Ρώσος ξενοφώντας. Και ανέβη και ο Ρώσος πάνω στο βράχο. Δύο φορές χτύπησε τους Ρώσους. Τους ξεφτύλισε. Υποκλεινόμαστε τον ξενοφώντα. Γλιστρούσε πάρα πολύ, δεν μπορούσε να ανέβει. Δεν υπήρχε περιθώρια για να ανέβεις πάνω, είναι το πιο δύσκολο. Λίκρα. Και πάμε για τα πρώτα αποτελέσματα της βραδιάς. Πρώτο είναι το Καζακστάν που έκανε εντυπωσιακή εμφάνιση στο παιχνίδι με τα κουδούνια. Έχει 6 βαθμούς, ακολουθεί η Γαλλία με 5, αμέσως μετά η Ελλάδα με 4. Η Ισπανία έχει ισοβαθμίσει με την Κίνα έχοντας 3 βαθμούς και η Ρωσία δεν ξεκίνησε καλά, έχει μόλις 1 βαθμό. Επόμενη δοκιμασία, αυτή με τον Ταύρο. 3 ομάδες μες στην αρένα. Έλα, τράβηξε έντονα, Κώστα, τράβηξε έντονα! Πέρνα ρε Ταύρε, πέρνα! Έλα! Ψίδα του θριάμβου πρέπει να χτίσουν τα αγόρια μας στην αρένα. Τι λες τώρα. Τα υπόλοιπα θα τα κάνει ο Ταύρος. Σε αυτό το παιχνίδι λαμβάνουν μέρος 3 ομάδες με 3 παίκτες η κάθε μία. Οι παίκτες πρέπει να χτίσουν μια ψίδα και στη συνέχεια να προκαλέσουν τον Ταύρο να περάσει μέσα από αυτή. Όσο πιο πολλές φορές ο Ταύρος περάσει μέσα από την αψίδα, τόση και η πόντη για την ομάδα.
Πώς θα τη στήσουν, δεν θα την κρεμίσει αυτός. Για να δούμε. Τρεις ομάδες μες στην αρένα. Ισπανία, Κίνα, Καζακστάν. Καινούριο πρωτότυπο παιχνίδι. Θα πρέπει να χτίσουν την αψίδα και να προσκαλέσουν τον Ταύρο να περάσει από μέσα. Καταρχάς πρέπει να στήσουν πρώτα την αψίδα, αποφεύγοντας τον Ταύρο. Και μετά βλέπουμε και πόσες φορές θα περάσουν. Θέλει πολύ καλό συγχρονισμό. Λοιπόν, προς το παρόν από ό,τι βλέπω, ουδής το έχει καταφέρει. Άρα δεν υπάρχει κανείς πόντος μέχρι τώρα. Είναι σε καλό σημείο οι Ισπανοί, ΝΑΤΟ. Και το Καζακστάν. Το Καζακστάν το στήσε, ναι. Περνάει μέσα από την πύλη των Ισπανών. Πέρασε από την αψίδα των Ισπανών. Μπράβο. Και από το Καζακστάν. Περνάει μέσα από τον τοίχο των Ισπανών ξανά. Θα ξαναδείς. Μπράβο. Και δεν το γκρεμίζει κιόλας, ε. Πολύ καλό. Ήταν το Ταύρος. Απίστευτο. Περνάει μέσα από την αψίδα και δεν γκρεμίζει. 3-2. Οι Κινέζοι δεν έχουν στήσει ακόμα την αψίδα τους, προσπαθούν. Μπράβο. Εδώ βγάζω το καπέλο μου στον Ταύρο πάντως. Ε. Πώς πολύ περνάει καλό, από μέσα. Εδώ. Τόσο σόκος και δεν το ρίχνει. Είναι προσεκτικός. 5-3 για τους Ισπανούς. Σαρώνουν οι Ισπανοί, σαρώνουν. 5-4. Οι Κινέζοι στήσαν την αψίδα τους επιτέλους. Αλλά οι Κινέζοι δεν έχουν καταφέρει ούτε μια φορά. 5-5. Μπράβο. Μεγάλο μάτς. Καζακστάν, Ισπανία, μεγάλο μάτς. Εδώ και τα αγωνία, ο Ταύρος προσπαθεί. Πέρασε από τους... Όχι. Από την Ισπανία. Από την Ισπανία, ναι. 6-5. Πού είναι οι Κινέζοι, μωρέ. Και τα δούμε, δεν ρίχνει με τίποτα. Ρε σι φοβερό, ρε, δεν ρίχνει ο Ταύρος την αψίδα με τίποτα. Δω και τα. Ευγενικός, ε. Ούτε τώρα. 8-5. Περνάει ξυστά, παιδιά, από την αψίδα και δεν την ακουμπάει καν. Είναι ευγενικός, ο Κλωτσάκι. Κλωτσάκι, δεν λες τίποτα. Έλα. 9 Ισπανοί, 9-6. Πάνε για διψήφιο, πάνε για 10, 6 το Καζακστάν, καμία ακόμα η Κίνα. Τελικά το χτίσιμο, 7-9. Να υπενθυμίσουμε ότι όλοι οι παίκτες φοράνε ειδικά προστατευτικά, έτσι, για να αποφύγουμε τραυματισμούς. Κινέζος, έλα Κινέζε, πέρασε απ' έξω, αν είναι δυνατόν. Τέλος χρόνου, ευτυχώς την γλίτωσε. Η σειρά της Ελλάδας, παιδιά. 9-7 Ισπανία, το Καζακστάν. Βρισκόμαστε στον ημιτελικό. Η δοκιμασία αυτή με τον Ταύρο είναι αρκετά δύσκολη. Εμείς θα καταφέρουμε το ό,τι δυνατό περισσότερο να πάρουμε τους πόντους με ασφάλεια και μπορεί να πάρουμε και το καλύτερο αποτέλεσμα. Έχουμε πολύ δυνατή ομάδα σε αυτό το παιχνίδι. Ό,τι έχει μείνει από την ψυχή σας σήμερα πρέπει να είναι μέσα στο γήπεδο. Βέβαια η ερώτηση πάντα είναι τελικά με όλα αυτά που κάνετε είσαστε καλά? Έχετε μυαλό? Ρωσία και Ελλάδα θα πέσουν στη μάχη της αρένας απέναντι στον Ταύρο σε αυτό το παιχνίδι. Είμαστε έτοιμοι να δημιουργήσουμε τη δική μας αψίδα του θριάμβου και να διεκδικήσουμε την πρωτιά σε αυτό το παιχνίδι. Μπαίνει μέσα ο Ταύρος. Το νου σου, να είσαι καλός με τα γόρια μας. Ακούς σου λέω. Δεν πας από εκεί λίγο πιο δεξιά, Ρενάντι, γιατί. Δεν είναι πως είναι όντως η Ελλάδα. Αν πάρει φορά, είχα πάρει και τα κάκερα και εσένα μαζί. Λοιπόν, οι Ρώσοι πάλι αντίπαλοι μας, ε. Οι Ρώσοι έχουν ξεκινήσει πρώτο το χτίσιμο. Και οι Γάλλοι μαζί. Εμείς είμαστε πιο γρήγοροι από όλους, παιδιά. Τη χτίσαμε ήδη. Ο Κωνσταντίνος έκανε πολύ καλή κίνηση. Πήγαινε ο Ταύρος προς τον Ανδρέα όταν ετοίμαζε την αψίδα, τον απομάκρυνε και τα κατάφερε. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε το παιχνίδι. Αμάν, έχει βάλει κάτω το Γάλλο. Στα κάγκελα. Ένας πόντος για την ομάδα μας. Ναι, μπράβο. Ένας πόντος για την Ελλάδα. Τραβήξτε την προσοχή, παιδιά, να έρθει εδώ στην ελληνική αψίδα. Την καλή. Η πορτοκαλή αψίδα είναι η ελληνική, να ξέρετε. Τα μπλε σκουφάκια είναι οι Έλληνες. Μην δίνετε σημασία στα υπόλοιπα. Μπράβο, συγκρέμισε, μπράβο. Ναι, του έριξε κάτω την αψίδα. Αυτό είναι καθυστέρηση. Ας κρεμίσει και τον Ρώσον, να είμαστε καλά. Έλατε. Ένα πέρασμα για την ελληνική ομάδα, ένα και για την ρωσική. Το παλεύει ο Κώστας, το παλεύει ο Κώστας. Δεν πέρασε, σταμάτησε. Αχ, τον χάσαμε μέσα από τα χέρια μας. Όχι, όχι στη Ρωσία, όχι. Αμά. Θυσιάστηκε ο Ρώσος για την αψίδα του. Όπου αδελφέ μου, τι τάκλιν ήταν αυτό. 2-1, ένα πέρασμα και για τη Γαλλία. Ένα. Αυτό είναι, κάνε κίνηση, κάνε κίνηση. Ένα, τράβηξε τον Κώστα, τράβηξε τον. Πέρνα ρε Ταύρε, πέρνα. Πήγαινε λίγο απάνω. Τρέξε, τρέξε. Δεν είναι σκυλί. Τράβηξε τον. Πες του κάτι. Έτσι, μπράβο. Τέλος, πόντος, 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 πόντος. Δύο περάσματα για την ελληνική ομάδα. Τρία, μπράβο. Ξαναγύρισε πίσω από τον ίδιο δρόμο, ε. Ξαναγύρισες, ε.
Έλα, έλα. 3, 2, 1. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο, ρε Κώστα. Τον έχουμε πάρει με το μέρος μας. Κάνουμε πολύ καλή δουλειά. Τα έχει μπλέξει τώρα ο Ταύρος. Άλλη μία, άλλη μία. Τράβα την ουρά. Φωνή από εδώ, φωνή από εκεί, φωνή από πίσω, το από μπροστά του. Να το, έλα, παίρνα, παίρνα. Παίρνα, παίρνα, παίρνα. Έλα, από εδώ είμαι. Όχι, πρόσεξε, θα την κρεμίσει. Παίρνα, παίρνα, πίσω. Έλα, βρε, αγορίνα μου, παίρνα από μέσα. Κοίτα εδώ. Μας κάνει και καπρίτσια. Μπράβο! Μπράβο, αγόρι μου, μπράβο, μπράβο, μπράβο τα καπρίτσια. Μας έριξε την αψίδα, παιδιά, γρήγορα, στήστε την γρήγορα. Γρήγορα, γρήγορα. Πέντε περάσματα, πάμε πολύ καλά. Λες να φτάσουμε την Ισπανία που έχει κάνει 9. Σωρά, τώρα ο χρόνος μετράει εις βάρος μας. Λοιπόν, 4. Η Ρωσία κάνει περάσματα. 4 η Ρωσία, 1 η Γαλλία. Κοιτάξτε πώς τον φωνάζει ο Κώστας, σηκώνει χέρια. Έλα, άλλες δύο θέλουμε. Κάνε κίνηση Κώστα, έτσι αυτό, την κίνηση ακολουθεί. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Όντως, πρόσεχε, πρόσεχε, πρόσεχε Κώστα. Ωραίος ο Κώστας. Κολοτούμπα έκανε. Έβαλε τα χέρια του στο κεφάλι, φυσικά και τα προστατευτικά και σηκώθηκε γρήγορα. Όλοι οι παίκτες φοράνε προστατευτικά, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, κανένας κίνδυνος. Για το έχουμε πάρει τον αέρα. Το έχουμε πάρει τον αέρα. 6-5, κρατάμε. Άλλο ένα πέρασμα θέλουμε, έλα. Άλλη μία, άλλη όχι μία. Από εκεί μου. Μα σοφαρίζουν οι Ρώσοι. Μα σοφαρίζουν οι Ρώσοι, δεν έχει σημασία. Οι Γάλλοι είναι πολύ πίσω. Είμαστε πρώτοι. Το Καζακστάν πρέπει να πιάσουμε που έχει 7. Πού όχι, είναι. Πού είναι ο Κώστας. Όχι ακόμη. Μία ακόμη. Όχι, δεν προλάβαμε. Κρίμα. Νόμιζα ότι ρεύτηκε ο Λιβιέ. Φίνι. Εντυπωσιακή προσπάθεια του Κώστα και του Κωνσταντίνου φυσικά και του Ανδρέα. Εδώ βλέπουμε τον Ρώσο που θυσιάστηκε για την αψίδα του. Μας έριξε και μια φορά την αψίδα, μας καθυστέρησε. Πολύ καλός, μπράβο. Πέρασαμε 6 φορές, ήμουν ικανοποιημένος, τα συναισθήματά μου ήταν έντονα. Νευρίασα λίγο που είχα την ατυχία και έπεσα μέσα στην άμμο, γιατί μπορούσαμε να είχαμε κάνει άλλο ένα. Δεν πειράζει, εντάξει, συμβαίνουν αυτά, άμμος είναι, δεν τρέχεστε στο γάπεδο. Η Ισπανία λοιπόν παίρνει 6 πόντους αφού ο Ταύρος πέρασε μέσα από την αψίδα της 9 φορές. Με 7 επισκέψεις του Ταύρου, το Καζακστάν παίρνει 5 πόντους. 6 επισκέψεις είχαν Ρώσοι και Έλληνες και κερδίζουν 4 πόντους. Για τη μοναδική φορά που πέρασε ο Ταύρος μέσα από την αψίδα τους, οι Γάλλοι θα πάρουν 2 πόντους. Ένα πόντο για τους Κινέζους, αφού καμία φορά δεν πέρασε ο Ταύρος, δεν τους τίμησε. Μετά την εντυπωσιακή εμφάνιση της ελληνικής ομάδας μέσα στην αρένα, η βαθμολογία έχει ως εξής. 11 βαθμοί για το Καζακστάν, 9 για την Ισπανία, τρίτη Ελλάδα με 8 πόντους, ακολουθεί η Γαλλία με 7, η Ρωσία με 5 και η Κίνα με 4. Καθόλου άσχημα για την Ελλάδα. Τα νέα πρέπει να ταξιδέψουν γρήγορα και να κρεμαστούν στον τοίχο. Την είδηση τη γνωρίζουν μόνο οι αγγελιοφόροι, οι οποίοι όμως πρέπει να είναι πολύ γρήγοροι και αποτελεσματικοί. Παιδιά, καλή επιτυχία. Bon chance. Σε αυτό το παιχνίδι συμμετέχουν 2 αγόρια και 3 κορίτσια από κάθε χώρα. Ο κάθε παίκτης, κρατώντας μια εφημερίδα στο χέρι, πρέπει να διασχίσει τον κυλιόμενο διάδρομο με τα αιωρούμενα εμπόδια και να κολλήσει την εφημερίδα του στον πίνακα ανακοινώσεων στο τέλος του διαδρόμου. Τότε και μόνο τότε μπορεί να ξεκινήσει ο επόμενος παίκτης. Κερδίζει η χώρα που θα καταφέρει να κρεμάσει τις περισσότερες εφημερίδες στον πίνακα ανακοινώσεων. Natalia pour la Russie et pour la Chine. Toto. 3, 2, 1, go. Ξεκίνησε η Κίνα απέναντι στη Ρωσία. Ξεκινάει ο Κινέζος, πρέπει να περάσει τους κυλίδρους αυτούς τους κρεμαστούς. Και αυτό είναι ένα παιχνίδι που βλέπουμε για πρώτη φορά. Χιλιόμενος διάδρομος, αιωρούμενα εμπόδια και πρέπει να κολλήσει την εφημερίδα στον πίνακα ανακοινώσεων. Λοιπόν, Κίνα-Ρωσία. Δυσκολεύεται λίγο εδώ ο Ρώσος. Αλλά πέρασε όμως. Δεν φαίνεται να δυσκολεύονται πάρα πολύ. Α, και φυλάκι. Και φυλάκι, μπράβο, εντάξει. Μάλιστα, εντάξει. Είναι καλύτερο το πρακτορείο ειδήσεων των Ρώσων. Ράσια One. Το έχει αγκαλιάσει, δεν το αφήνει να φύγει με τίποτα. Αυτή γιατί δεν παίζει. Αδελφέ, τι έγινε, τι έπαθες. Φύγει. Δεν πειράζει, έτσι. Είδα. Έλα. Καλά, εντάξει. Αμάν. Πάει εφημερίδα. Παραλύω, σήκω. Έχασε την εφημερίδα αυτός. Να σηκωθεί θέλει ο άνθρωπος, αλλά ούτε αυτό δεν μπορεί να κάνει. Ρωσία. Μπράβο στη Ρωσία. Πάει ο Κινέζος. Οι Κινέζοι που μέχρι στιγμής είναι τελευταίοι, έτσι. Και οι Ρώσοι δεν πάνε πολύ καλά και πρέπει οπωσδήποτε να νικήσουν αυτή τη δοκιμασία. Όπως είδαμε τα χιλιόμετρικά της πόδια, καταφέρνει και περνάει τα εμπόδια. Έμπλεξε τα εμπόδια η Ρωσίδα, πώς το έκανε αυτό, δεν μπορώ να καταλάβω. Χαρούμενη κοπέλα είναι Ναταλία. Πέρασε η Ρωσίδα και άλλο φυλάκι. Γεια σου Ναταλία. Το πήρε στο στόμα. Σωστό. Α, καλά, και το διαβατήριο βάλε γιατί σε βλέπω έφυγες. Ναι. Εντάξει. Το κόρπο μου άρεσε.
Έπιασε τον κόλπο. Ρωσία, για έλα. Έλα να μας πεις τα νέα για τον Πούτιν. Ω, καλώς. Μην ξεχνάτε ότι ο διάδρομος είναι κυλιόμενος και πρέπει να περάσει πέρα σε Ρώσους. Ωραίος, δυναμικός. Εδώ φυλάκι δεν έχει. Α, η Ναταλία πολύ χαρούμενη. Τρίτη εφημερίδα στον πίνακα ανακοινώσεων για τη Ρωσία. Οι Κινέζοι... Φύγε, κορίτσι μου. Φύγε, πάρε την είδηση μαζί σου. Αυτό με το στόμα, ποιος τους το είπε. Κάποιος του κοντήσει. Να το ρίξουν στο κολύμπι σήμερα, δεν... Δεν τους πάει με τίποτα. Οπ, σηκώ. Αυτό είναι, είδες, άμα έχεις ωραία μακριά πόδια. Περνάει και αυτή ανάμεσα. Μπορείς να σταθεροποιηθείς. Μη. Έλα. Μη. Έλα. Έλα. Οχ, το καβάλισε, το καβάλισε. Μια χαρά πας. Ωραίο. Μπράβο. Αχ, ρε Ναταλία, στο πέγος να σου δω και τίποτα άλλο. Την Κινέζα δίπλα, κοίτα. Την κακομήρα. Περίλυπη. Τη λυπάμαι. Δεν έχει για μένα ειδήσεις καλές. Άντε πάλι. Πρέπει με αυτά τα σάλτα τα τεράστια. Μην ξαναπηδήξεις. Νορμάλ περνά, νορμάλ. Έτσι μπράβο. Ένα ποδαράκι. Ένα μπρουσλί, μπράβο. Δεύτερο ποδαράκι, έτσι μπράβο. Το πιάσανε. Τα καταφέρνει και περνάει. Okay. Αρχίσανε να το πιάσανε. 4-2. Χαίρετε. Δεν έχει το φυλάκι ούτε τίποτα. Όχι, πήγε να βάλει τον τάβρο ανάποδα. Μυαλό μηδέν. Υπτάμενο Ρώσο. Πέσε, καλέ μου. Πέσε, δεν πειράζει. Στο νεράκι θα καταλήξει. Είδα στο δεύτερο εμπόδιο, το περνάνε από πάνω του. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Όπα, πάει εφημερίδα. Του φύγει είδηση, πάει αυτό. Πάει εφημερίδα. Έγινε είδηση στα πρωτοσέλιδα, να του. Πάει αυτό στην πισίνα. Τέλος, 4 οι Ρώσοι, 2 οι Κινέζοι. Πολύ καλή προσπάθεια για τους Ρώσους. Ισπανία, Καζακστάν, το επόμενο ζευγάρι. Και σε λίγο έρχεται η εθνική μας κόντρα στη Γαλλία, όπου έχουμε και μεγάλη μάχη, γιατί οι Γάλλοι είναι μόλις ένα βαθμό πίσω μας και εμείς θέλουμε να τους νικήσουμε για να μείνουμε στην πρώτη τριάδα. Προσπαθεί ο Γαζάκος. Συγγνώμη, γεια σας. Περνάω απλά, δεν ενοχλώ, γεια σας. Μπλουμ. Ευχαριστώ. Πού με ρίπτε γραφή, ρε Γιώργη. Πάμε, Ισπανίδα. Τρέχει. Τρέχω, τρέχει, σκηνικό. Οπ, το νου σου. Σαν να τρέχει λίγο πιο γρήγορα ο διάδρομος, ε. Καζακστάν, go. Έλα. Έλα το Καζακστάν. Δεν έχει περάσει ακόμα ούτε Καζακστάν, ούτε Ισπανία. Τροχάτε ποδαράκια μου. Ψύχνε με τη βλέπω αυτή. Οπ, δεν σας το είπα. Πήρα. Έλα. Οπα, το νου σου. Πέρασε. Μπράβο, πολύ καλή. Πέρασε. Μπράβο το Καζακστάν. Έλα εδώ. Από εκεί. Ζαλίστηκε. Οι Ισπανοί είναι μέσα στη χαρά. Είτε κερδίζουν είτε χάνουν. Είναι μέσα στη χαρά. Μοιάζουν πάρα πολύ με τους Έλληνες παίκτες σε αυτό. Οι Ισπανοί είναι καλοί στους Σταύρους τώρα εδώ. Έλα. Έλα. Και τα δύο ποδαράκια. Καλά το πας. Πόνο σου. Καλά το πας. Παίρνα. Αυτό να το περάσω από πάνω. Μπράβο. Πέρασε και ο Ισπανός. Ωλε! Χαίρεται, πανηγυρίζει. Πιστέψτε με, και στο νερό να έπεφτε πάλι θα πανηγύριζε. Σπανίδα προσπάθησε να τη φιλήσει, βλέπεις. Αυτή δεν ήθελε όμως, γιατί τα είχε παλιά με τον Πέτρο, που ο Πέτρος ήταν τσακωμένος με τον Ιάκωβο και ο Ιάκωβος της είπε ότι εντάξει να. Ναι. Δυναμικός Καζάκος. Έλα. Εδώ, πολύ δυναμικός. Όπα, αυτός πρέπει να έχει γελάδια εκεί στο Καζακστάν. Αγριεμένος. Όπα, την εφημερίδα, εφημερίδα μου και έχω φύγει. Σήκω. Πάρ' τους Times και τουαλέτα. Έχεις παρατηρήσει, άμα βέφτουν κάτω, ο διάδρομος πάει πιο γρήγορα. Πιο γρήγορα, ναι. Δεν σηκώνεσαι με τίποτα. Η Ισπανίδα σου. Πού το σπρώχνεις, μωρέ. Σπρώχνει με το κεφάλι, σαν τάβρος. Το δάγκωσε. Θα κολλήσει με λάνη από την εφημερίδα, σου πω εγώ μετά. Έλα, γλυκιά μου, πέσε. Έλα. Έλα. Έλα, γλυκιά μου. Το έχεις καλά, δεν το πας καλά. Δεν πήγε καλά. Τα κατάφερε. Παπ. Μπράβο στην Ισπανίδα, μπράβο. Ωραία προσπάθεια, ε. Φυσικά. Είναι και όμορφη άτυπη. Ο Γνάτος αυτός με τα γελάδια είναι από το Καζακστάν. 2-1 Ισπανία το Καζακστάν. Μη μου πεις ότι πήρατε κι εσείς φορά τώρα. Θα τρελαθώ. Το και η Ισπανία είναι δεύτερη, ε. Στην γενική κατάταξη, λέω. Είναι μεγάλη, δε. Είναι ντέρμπι κορυφής, 2-2. Χαμός. Ωπ, Ισπανός, συγγνώμη, δεν θα ενοχλήσω. Μπράβο. Έλα. Εντάξει, το μάθαμε γι' αυτό. Έλα, βρε αγόρι μου, μην το παλεύεις άλλο. Μην το προσπαθείς. Αυτός είσαι. Μπράβο, αγόρι μου. Μπράβο. 3-2 Ισπανία. Πάει να πιάσει το Καζακστάν στην κορυφή. Α, πυροέτα. Έχουμε και τα ωραία. Βλέπουμε πάντα τις καλύτερες στιγμές από τις άλλες χώρες. Σε λίγο έρχεται η Ελλάδα κόντρα στη Γαλλία. Πολύ εύκολα το πέρασε. Και πάει για το τρίτο. Ναι, το κατάφερε. Η Ελλάδα που είναι τρίτη στη γενική κατάταξη. Ισπανία. Η Γαλλία τέταρτη. Νάτος πάλι ο χαρούμενος Ισπανός. 3-3, σου πένε τέταρτη. Αν δεν πανηγύρισε αυτή τη φορά. Σοβαρεύτηκε. Θέλει να είναι συγκεντρωμένος. Ο Πάμπλο ο χαρούμενος, έλα. Δώσ' του. Τον βλέπω, το έχει, τελειώνει και ο χρόνος. Έλα, προλαβαίνεις να κάνεις το 4-3, προλαβαίνεις.
Έλα, δεν έλα. Σε έχω. Με παλμό, με παλμό. Α, πέρασε, μπράβο. Όρθιος, όρθιος. Και πανηγυρίζει βέβαια. Usain Bolt. Μπράβο στην Ισπανία, 4-3 σε ποινή. Αλέξανδρε, καινούργιο παιχνίδι στο μεγαλύτερο παιχνίδι του κόσμου. Το είχαν για τον ημιτελικό φυλαγμένο, γιατί εμένα μου φαίνεται πάρα πολύ δύσκολο. Να έχεις να περάσεις εμπόδια από πάνω, εμπόδια από κάτω, ενώ κινεί το διάδρομο κάτω από τα πόδια σου. Πραγματικά είναι πάρα πολύ δύσκολο. Νιώθεις ότι δεν έχεις κανένα σταθερό σημείο. Ταυτόχρονα πρέπει να έχουν φοβερό συγχρονισμό τα παιδιά για να μπορεί να περάσουν αυτά τα εμπόδια ταυτόχρονα. Έλα τώρα, έλα. Α, γεροντο έρωτα. Κράτσα, χρούτσα, κράτσα, χρούτσα. Avec la France, 3, 2, 1, go! Φεύγει ο Γάλλος, οπ, γρήγορος αυτός. Να, η μεγάλη μάχη τώρα. Ελλάδα-Γαλλία. Ο πρώτος Γάλλος παίκτης με το που ανέβηκε πάνω έφυγε κιόλας. Είσαι αποφασιστικά, πρέπει να το πούμε αυτό. Γεια σου αγορίνα μου στον πάτο. Καλή βουτιά. Έλα. Έλα. Έλα ρε Σπύρο. Με τα χέρια σπρώξε. Έλα ρε Σπυράκλα. Παναγιώτης, μπράβο. Θα το περάσει, να το. Έλα Παναγιώτη. Έλα Παναγιώτη, πάμε. Ψηλά πόδια Παναγιώτης, περνάει εύκολα. Μπράβο. Δώσε την είδηση, δώστηνα. Σιγά Παναγιώτη. Αμάν. Δεν μας ενδιαφέρει η Γαλλίδα. Μπράβο. Μπράβο στο καλό. Στο πάτο. Στο καλό, καλό ταξίδι. Κυριακή, ας μην είναι συνεφιασμένη. Για να δούμε την Κυριακή. Όχι, μην το πιάνεις στο στόμα, μου θυμίζει την Κινέζα. Ποια είναι? Η Κυριακή. Κυριακή. Μπράβο, μπράβο. Χέρια, σήκωσέ το. Γιατί το κάνει αυτό με το στόμα τώρα. Σπρώξε πάνω. Πέρασε από κάτω το κορίτσι μας. Μπράβο, ρε Νάντια, μπράβο. Έλα, ένα αλματάκι έχει μείνει. Μπράβο, το περνάει από πάνω. Όχι, όχι, μη σε πάρει πίσω. Μη, δεν το πιστεύω. Τελευταία στιγμή, όχι, όχι, δεν μπορεί να συμβεί. Κρίμα. Για να δούμε αυτό το Γάλλο. Γάλλος τώρα. Ψηλός αυτός. Μεγάλα πόδια. Για να σε δώσω από κάτω, φίλε μου, τι θα κάνεις. Δεν χωράει να περάσει. Πού να περάσει, αφού είναι όρθιο χιλιόμετρο, κοίτα εδώ. Ρε κακομύρη, σήκωσε το όρθιο. Χιλιόμετρα. Πέρασε. Αρχιέται, πρέπει να περάσει από πάνω. Εύκολα πολύ. Και περνάει και το τρίτο, απίστευτο. Μα σοβαρίζουν οι Γάλλοι. Εφημερίδα στον πίνακα και οι Γάλλοι. Ένα-ένα. Λεμόν. Τώρα ο Σπύρος. Σπύρος, το έχει παιδιά, το έχει και αυτός το περνάει. Για να δούμε το Σπύρο παιδιά, είναι λίγο κοντούλης ο Σπύρος. Είναι αλεγιά, μια χαρά είναι, μια χαρά είναι. Είναι αλματερός ο Σπύρος. Έλα. Μπράβο Σπύρο, πάμε αγόρι μου. Μπράβο το αγόρι μας, μπράβο. Αέρας. Μπράβο. Μπράβο ρε Σπύρος, δεύτερη. Μερίδα γρήγορα, χάνουμε χρόνο. Δεύτερη εφημερίδα, να περάσουμε τους Γάλλους. Ωπ, η Γαλλίδα. Κάτω. Α, έκανες το λάθος εσύ. Έκανες το λάθος, έσκυψε, αλλά σηκώθηκε άτιμη. Α, σηκώθηκε. Άτιμη σηκώθηκε. Και γρήγορα. Ισοφαρίζουν οι Γάλλοι. Και έκανε ρεκόρ. 2-2. Παναγιώτης είναι ο επόμενος. Περνάει το πρώτο εμπόδιο. Πάμε Παναγιώτη. Πάμε. Έλα Παναγιώτη. Παναγιώτης είναι ψηλός, αν περάσει αυτό. Ναι. Τώρα νομίζω ότι είναι εύκολα. Όχι, όχι. Το καρφώθηκε στα πλευρά. Πάει πλάτη. Μπράβο Παναγιώτη μου! Σε χτύπησε πολύ στην πλάτη. Θα σου κάνουμε μετά μασάζ Παναγιώτη. Να τα υποσχέσεις, αυτές οι υποσχέσεις. Τρεις εφημερίδες. Πέσε κάτω ρε. Πέσε κάτω ρε Παναγιώτη. Ο Γάλλος ο ψηλός. Ρε πέσε κάτω ρε Παναγιώτη. Πέσε κάτω. Πέσε κάτω λέω. Δεν μπορεί, δεν μπορεί. Το βλέπω, έχει κουραστεί. Δεν μπορεί. Δεν μπορεί το παλικάρι. Γιλωτίνα. Δεν μπορεί σου λέω, δεν μπορεί. Όχι, όχι ρε Παναγιώτη. Είσαι. Όπα, το νου σου. Την εφημερίδα. Έλα, παιδιά, ευκαιρία. Κάνουμε και χρόνο, είδες. Έλα. Έλα, Ραφαϊντίνα, έλα, Ραφαϊντίνα, προλαβαίνεις. Πέρασε το, μπράβο. Την εφημερίδα πρόσεχε και μη σου φύγει. Έλα, Ραφαϊντίνα μου. Έλα, Ραφαϊντίνα μου, παίρνα το. Έλα, πορφιά μου, εσύ. Έλα, Ραφαϊντίνα. Προσπαθεί να το περάσει από πάνω, μη σε πάρει, Σήκω, έλα! Έλα, Ραφαϊντίνα μου! Προσπαθεί, κοιτάξτε πόσο δυνατά προσπαθεί! Λίγο ακόμα, μην κουράζεις! Σφήνωση, Ραφαϊντίνα! Σφήνωση! Αγάπη μου! Το πάλεψες τόσο πολύ για να περάσεις αυτό το τελευταίο δύσκολο σημείο! Ναι, θα δώσω να κρατηθώ από παντού! Α, μελανιά! Αχ, κάτι, δεν έκανα καλά πάλι! Ξέρεις ποιο νομίζω ήταν το θέμα? Ήσουν πολύ μικρός όμοι νομίζω για το πρώτο και για το δεύτερο εμπόδιο.
Σου φάνηκε ψηλό το πρώτο? Όχι, δεν μου φάνηκε ψηλό. Δεν βρήκα συγχρονισμό στο, νομίζω. Για τις τέσσερις εφημερίδες που κατάφεραν να μεταφέρουν Ισπανία και Ρωσία, κερδίζουν 6 πόντους η καθεμία. Για τις τρεις εφημερίδες Ελλάδα, Γαλλία, Καζακστάν παίρνουν από 4 πόντους. Η Κίνα παίρνει μόνο ένα πόντο με 2 εφημερίδες. Τα νέα λοιπόν για την Ελλάδα δεν είναι καθόλου άσχημα. Βρισκόμαστε στην τρίτη θέση έχοντας 12 βαθμούς, ενώ προηγείται προς το παρόν το Καζακστάν και η Ισπανία με 15. Ακολουθεί η Ρωσία και η Γαλλία με 11 βαθμούς. Και τελευταία και κατεδρωμένη είναι η Κίνα έχοντας μόλις 5 βαθμούς. Ραντεβού στην αρένα. Ο Ταύρος είναι και πάλι εδώ. Απαπα, απαπα, τα ρίξω όλα κάτω. Καζακστάν. Πω. Θα βρεις σκούρα εκεί με τον Ταύρο. Πώς να περάσω από εκεί. Καλά, σιγά μην κουβαλήσεις τα Ρώσια απέναντι. Πολύ κλωτσίδι. Αμάν. Πω, γεια σας. Ο Ταύρος μόλις αντικαταστάθηκε. Το επόμενο παιχνίδι θα γίνει στην αρένα με την Άβα. Σε αυτό το παιχνίδι συμμετέχουν 4 αγόρια και ένα κορίτσι από κάθε ομάδα. Οι 3 παίκτες, ο ένας μετά τον άλλον, πρέπει να διασχίσουν τη γέφυρα και να πάρουν το εισιτήριο. Με αυτό στο χέρι πρέπει να τρέξουν και να μπουν μέσα στη γλάστρα. Τελευταίος πρέπει να μπει ο κυπουρός. Με το που βρεθούν και οι 4 παίκτες μέσα στη γλάστρα, πρέπει να μεταφερθούν προς την πισίνα και να πέσουν όλοι στο νερό. Je vais appeler l'invité spécial de cette arène, top à la vachette! Ξεκινάει η δοκιμασία με τον Ταύρο. Πρώτη στην αρένα είναι οι Γάλλοι μαζί με τους Ρώσους. Ντυμένοι μαργαρίτες. Και ας ελπίσουμε ότι σε λίγο δεν θα είναι μαδημένες μαργαρίτες. Πέρασαν οι Ρώσοι. Παίρνουν το εισιτήριο, οι Γάλλοι ακόμα το παλεύουν. Γιατί ο Ταύρος έχει πάλι στόχο όχι μόνο το Γάλλο, αλλά και την γλάστρα του Γάλλου. Απαπα, τα ρίξω όλα κάτω. Εσύ τι έκανε ο Ταύρος? Ο Ρώσος μπήκε στην γλάστρα των Γάλλων. Λάθος, ο Γάλλος μπήκε στην γλάστρα των Ρώσων. Δεν έχω γλάστρα, δεν έχω ελπίδα. Δεν θα με κλάψει καμιά πατρίδα. Έριξε και τη γέφυρα εδώ μεταξύ ο Ταύρος. Περνάνε οι Ρώσοι, το έχουν οι Ρώσοι. Ο Γάλλος μαζεύει την γλάστρα του, τη βάζει στη θέση του. Οι Ρώσοι καίγονται για τα βαθμούς γιατί έχουν μείνει πίσω στην βαθμολογία. Μας έχουν φτάσει, εμείς είμαστε πάντα στην πρώτη τριάδα. Ο Γάλλος περνάει άσχημα. Μπαίνει και ο δεύτερος Ρώσος στη γλάστρα και μένουν εκεί ακίνητοι. Την έβαλε, την ξαναχτύπησε. Η Γαλλία τα έχει βρει σκούρα με τον Ταύρο. Περνάει και ο τρίτος, οι Ρώσοι είναι πολύ γρηγόροι σε αυτό το παιχνίδι. Έχουν πάει πολύ καλά, ενώ οι Γάλλοι έχουν μείνει λίγο πίσω. Πάει και ο Κυπουρός τώρα. Περνάει και ο τέταρτος, ο Κυπουρός των Ρώσων. Αυτός που είναι υπεύθυνος για τη φροντίδα της γλάστρας. Πάλι με τον Γάλλο τα βάλε. Τι γίνεται? Ποιος είναι τερματοφύλακας? Ρε το κακομύρι το Γάλλο. Εδώ κοίτα. Τι είναι αυτό το, τι έχει πάθει ο Ταύρος? Τα έχει βάλει με τους Γάλλους παιδιά. Οι Ρώσοι έχουν κατασκηνώσει πάντως. Ξεκάθαρο. Πάει και ο δεύτερος Γάλλος. Οι Γάλλοι τώρα αποκτούν γλάστρα για να μπουν μέσα. Για να δούμε. Θα τα καταφέρουνε. Φύγε. Προσοχή του Ταύρου ένας για να μπει ο άλλος με στην γλάστρα. Το αποσπάτη προσοχή. 3-1. Δεύτερος Γάλλος με στην γλάστρα. Ο Κυπουρός ο Ρώσος. Ο Κυπουρός ο Ρώσος. Τα δει όλα. Το συζητάει και λίγο με τον Ταύρο. Άσε με να περάσω. Όχι, πήγε εσύ. Α, και τρίτος Γάλλος. Για να δούμε. Θα έχουμε την ισοφάριση. Καλύπτουν τη διαφορά σιγά σιγά. Αλλά οι Ρώσοι ολοκληρώνουν. Α, 4 Ρώσοι. 4-2. Θα προλάβουν να πάνε στην πισίνα όμως. Πρέπει να πάνε και στην πισίνα. Το λουλουδάκι το γαλλικό προσπαθεί να μπει. Όχι, δεν προλάβανε. 4 παίκτες λοιπόν οι Ρώσοι μες στη γλάστρα. 2 οι Γάλλοι που δυστυχώς για αυτούς ο Ταύρος θα έχει βάλει μαζί τους. Κοίτα τον Εύρα. Τους έριξε 2-3 φορές. Έριξε και τη γέφυρα. Δεν τους άφησε να κάνουν παιχνίδι καθόλου. Μπαίνει ο Ταύρος στην αρένα. Το Καζακστάν με την Κίνα. Ξεκινάει την προσπάθειά του απέναντι στον Ταύρο. Ταύρος διχρωμία για όλα τα γούστα. Καζακστάν, Κίνα λοιπόν. Το Καζακστάν πρέπει να πούμε ότι είναι μαζί με την Ισπανία πρώτο στη βαθμολογία μέχρι τώρα στη γενική κατάταξη και σαφώς θέλει την νίκη για να παραμείνει εκεί. Σε λίγο έρχεται και η εθνική μας, η ελληνική ομάδα. Θα βρεις σκούρα εκεί με τον Ταύρο. Με την Ισπανία αντιμέτωπη. Αν σε πετύχει ο Ταύρος σε κίνηση, κλάφτα. Όχι, έπεσε ο Κινέζος. Έξυπνος ο Καζάκος. Έμεινε κρυμμένος μέσα στη γλάστρα του. Περίμενε να φύγει ο Ταύρος και συνέχισε. Πάει και ο Κινέζος να πει.
Τι θα κάνει το ψόφιο κοριό. Οι Κινέζοι που δεν έχουν φανεί καθόλου μέχρι τώρα. Okay, και είναι τελευταίοι. Αυτό είναι μεγάλη επιτυχία για την Κίνα. Μια παγκόσμια δύναμη. Ο Ταύρος κυνηγάει τον Καζάκο και ο Κινέζος περνάει. Κουμάδισε τον πρώτο Καζάκο, βλέπεις, ε. Τα πέταλα κάτω. Εδώ είσαι του λέει, όπ, νάπος. Τίναξε τα πέταλα. Τον πήρε χαμπάρι. Ω, ανακάλυψε από κάτω τον Καζακστανό. Πολύ αλτρουιστικό αυτό. Πω, πω. Κρύβεται πίσω από τον συμπαίκτη του. Τον έχει κάνει. Ο Ταύρος πάει τώρα στην Κίνα. Τους έστειλε και τους δύο. Μαζί με τη γλάστρα. Ξαναλέμε για μια φορά, μην ανησυχείτε, μην φοβάστε. Οι παίκτες φοράνε προστατευτικά. Ωχ, έπεσε. Έπεσε ο καημένος ο Ταύρος. Είναι απίστευτο πάζο ότι αν μείνει ακίνητο, ο Ταύρος δεν ασχολείται μαζί σου. Κοίτα τους Καζάκους μέσα στη γλάστρα. Τρίτος Κινέζος πάει να πάρει το εισιτήριό του. Να το. Τον έφαγα με το μάτι. Οι Καζάκοι τα έχουν βρει σκούρα. Έχουν πάντως βάλει δύο παίκτες μέσα για να δούμε. Ο Κινέζος προσπαθεί, πάζεται εσύ να αποφύγει τον Ταύρο. Τρίτος παίκτης χαραδοκεί και για τις δύο χώρες, αλλά μόνο η Κίνα αυτή τη στιγμή θα μπορούσε να. Όχι, τώρα πήρε το κυνήγι την Κίνα. Μέσα οι Καζάκοι. Τρία λουλούδια. Τρεις παίκτες οι Καζάκοι. Αμάν, ο Ταύρος κατάλαβε ότι αυτοί που είναι ακίνητοι μέσα στις γλάστρες δεν είναι λουλούδια, αλλά παίκτες. Ο Κυπουρός, ο Καζάκος πάει να περάσει. Στη βοτανική ζωολογία ο Ταύρος ήταν στόκος. Θα προλάβει. Για να δούμε. Γρήγορος. Όχι. Όχι, δεν προλάβει. Τρία, τρία. Μεγάλη επιτυχία για την Κίνα αυτός ο γύρος, έτσι. Εδώ στη Γαλλία κάνω μαθήματα φλαμένκο. Δεν βαριέστε. Πολιτισμικό είναι αυτό το παιχνίδι. Πολύ πολιτισμικό είναι αυτό το παιχνίδι. Γιατί όχι. Γιατί όχι. Ετοιμαζόμαστε άλλωστε να μπούμε μέσα στην αρένα με τον Ταύρο και να χορέψουμε. Δεν πιστεύω να δούμε. Θα του κινήσουμε την περιέργεια με αυτή την ενδυμασία. Μ' αγαπάει. Δεν μ' αγαπάει. Ωραία Μαργαρέτα. Α, ωραία. I am angry with you. Why didn't you come and dance with me? Τον ήρωσε. Ωραίο που κάνεις άξι. Είναι λίγο καμπόι στο Brokeback Mountain. Μου λέει ότι δεν μπορώ να τον ακολουθήσω. Όπα, γιατί τώρα θα γίνει Ελλάδα-Σπανία πόλεμος. Αμάν. Τι είναι αυτό, είναι λίγο καρσιλαμάς, είναι λίγο ρε Αντώνιο, αυτό πώς το πας έτσι. Μέρα με τη μέρα φεύγω. Ο χορός του Ταύρου φίλε είναι πολύ αισθησιακός. Αισθησιακός αλλά σαν να έχει πάει λίγο σασί μου φαίνεται. Μπράβο Αντώνιο, πολύ καλός. Για τον Dancing with the Stars κατευθείαν θα ήταν. Τρία λεπτά, έφυγε το ελληνικό λουλουδάκι, το πρώτο τρέχει γρήγορα. Μεγάλη μάχη, μεγάλη μάχη τώρα με την Ισπανία. Πάντα πρώτος είναι ο Ισπανία, Ανδρέας. Πήγε μάχες. Πολύ καλό ο Ανδρέας. Απλά τώρα έχει κολλήσει λίγο στη γεύρια, εντάξει, φύγαμε. Πήρε το στήριο του Ισπανός και βουτάει μέσα στη γλάστρα. Ανεμπόδιστο. Μπράβο, εκεί πήγαινε. Πήγαινε χαμπάρι, παρόλα αυτά φυλάχτηκε πολύ καλά. Ο Ανδρέας που είναι και μεγαλός όμως είναι ψηλό παλικάρι. Προσπαθεί να αποφύγει τον Ταύρο. Φύγε, Ανδρέα, φύγε, μπες. Για να δούμε, μπαίνουμε στην Όχι, λάθος πήδημα. Λάθος άλτο έκανε. Επίτηδες το έκανε. Ο Ανδρέας πάει να βάλει τον Ταύρο μέσα στη γλάστρα. Παραπλάνησε τον Ταύρο. Ωραίος ο Ανδρέας. Κάτσε εκεί, ακίνητος, μη κουνιέσαι. Ο πρώτος παίκτης είναι μέσα. Πέφτει ένα πέταλο, πρόσεξε. Πάει ο Κωνσταντίνος τώρα. Έφυγε ο Κωνσταντίνος. Παραπάτησε. Πρέπει να στραμπούληξε το πόδι του, ε. Κουτσένι. Κάτι έπαθε, παιδιά, στο πόδι του. Αμάν. Στραμπούληξε το πόδι του. Στραμπούληξε το πόδι του, παιδιά. Να και κάτι που δεν το περιμέναμε. Δυστυχώς. Τώρα αναγκαστικά πρέπει να μπει ο ξενοφώντας. Κρίμα, και χάνουμε και χρόνο. Έχει χτυπήσει ο Κώστας. Έξω με τα χίλια ζώδια. Μπαίνει ο ξενοφών. Ο Κωνσταντίνος προλαβαίνει, βγαίνει έξω, αλλά είναι εκτός μάχης. Τραβοπάτηση είναι και άμμος εκεί, πηδάνε και από ένα αλματάκι γύρω στο μισό μέτρο. Τώρα δεν μπορούμε να βάλουμε και τέσσερις παίκτες μέσα στη γλάστρα. Δυστυχώς. Λόγω τραυματισμού. Κατ' δεν πειράζει. Μια. Τουλάχιστον να βάλουμε τους άλλους τρεις. Σιγά τα παιδιά μας, ρε Ταύρε. Περνάει ο ξενοφώντας, πάει και παίρνει το εισιτήριο από τη Λαουρέτα. Είναι στη γέφυρα. Μπράβο, ξενοφώντα, πάμε ρε αγόρι μου κερά. Κλείνει το δρόμο εδώ και το Ισπανός. Είναι κρίμα και ήμασταν σαφώς πιο γρήγορα από τους Ισπανούς, έτσι. Τρεις μέσα Ισπανοί. Κρίμα. Εμείς ακόμα στον έναν, έλα περνά. Τώρα βγαίνει. Έλα, ξενοφώντα, μην κολλάς αγόρι μου. Δεν είναι τίποτα. 3-1 για την Ισπανία. Ο Κυπουρός την έκανε. Μας πήρε ένα φαλάκι. Περιφερειακά την έκανε ο Κυπουρός. Ο Ισπανός. Πάει να ανέβει ο Κυπουρός της Ισπανίας. Είναι ήδη τρεις παίκτες μέσα. Κυνηγάει τον ξενοφώντα, ανέβα στη γέφυρα. Πάμε. Πω, έχει κολλήσει στη γέφυρα. Ξενοφώντα, φύγε από τη γέφυρα. Στη γλάστρα, ξενοφώντα, μπράβο αγόρι μου, μπράβο. Έτσι, μπράβο, αυτό είναι. Μπράβο.
Μένει ο Κυπουρός ο δικός μας. Να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε να κάνουμε. Και ο Σπύρος τώρα. Τουλάχιστον να βάλουμε τους τρεις. Το ιδανικό σενάριο θα είναι να μην μπει ο Κυπουρός. Ο Ισπανός όμως μπήκε. Μπήκε ο Ισπανός. 4-2 του Ισπανού. Ο δικός μας ο Κυπουρός θα μπει για να δούμε. Είναι και έτοιμοι να πάνε στην πισίνα οι Ισπανοί. Αυτό δεν το καταφέρει κανείς. Οι Ισπανοί πρέπει να τρέξουν με τη γλάστρα τους και να ανέβουν επάνω και οι τέσσερις. Όμως ο Ταύρος τους βρίσκει στη γωνία. Μπράβο, κράτα τους εκεί. Μπράβο, Ταυρούλη μου, όχι εκεί πήγαινε. Όχι στο Σπύρο, ρε εσύ. Αμάν. Στου Όχι, ρε γάμο. Κοίτα να δει, Ισπανοί θα το καταφέρουν. Πέρασαν Ισπανία. Προλαβαίνει, Ταύρε. Κοίτα να δει Ισπανία. Είδε τώρα, αν είχαν τον Γιορξάρη, τώρα θα του έπιανε τον μπατζάκι να μην του τραβούσε πάλι πίσω. Η μοναδική Ισπανία που φτάνουμε στην πισίνα, πετάξαν και την Ισπανίδα μέσα. Εμείς μπαίνουμε τρεις. Τουλάχιστον καταφέραμε και ολοκληρώσαμε την προσπάθεια. Πάλι καλά. Ό,τι μπορούσαμε να κάνουμε. Δυστυχώς, χωρίς τον Κωνσταντίνο. Τραυματιστήκαμε, αλλά ολοκληρώσαμε. Πρόλαβε να μπει μέσα. Είχαμε πρόβλημα όμως, παιδιά, με τον Κώστα. Χτύπησε. Ναι, κάναμε 3-4. Υπήρξε πρόβλημα με τον Κώστα. Εντάξει, κάναμε το απόλυτο που μπορούσαμε με τα τρία άτομα που είχαμε. Τι έκανε, Στραμπούλη, ξέρω τον Στράγαλο. Ο Κώστας είχε ένα πρόβλημα εκ των προτέρων, το οποίο του βγήκε μέσα στην αρένα. Είχε ένα θεματάκι με τον Αστράγαλο και δεν. Πάμε να τον βρούμε να δούμε τι έγινε. Εδώ η προσπάθεια, βλέπετε πόσο ο Κώστας τραυματίστηκε. Οι Ισπανοί που βάλαν τον πρώτο παίκτη μέσα, μετά τα βρήκαν σκούρα. Εμείς όμως σε λόγω τραυματισμού έπρεπε να βάλουμε τον ξενοφόντα. Και εδώ οι Ισπανοί είναι Κωστή, μου, τι έγινε. Φτάσαμε στην πισίνα. Τι έγινε. Μόλις πριν να περάσω στη γέφυρα, πριν να ανέβω. Εντάξει, τέντωσε το γόνατό μου. Δηλαδή με το που έκανα το βήμα το γρήγορο. No, it's okay, no. Τέντωσε το γόνατό σου πάνω στη γέφυρα και ακινητοποιήθηκε. Στη γέφυρα. Τεντώθηκε πίσω από το γρήγορο βηματισμό. Δεν μπόρεσες καθόλου να περπατήσεις. Εκείνη τη στιγμή δεν μπορούσα να την περπατήσω, όχι να τρέξω. Παιδιά, πήγατε πάρα πολύ καλά. Κάναμε ό,τι μπορούσαμε με την ομάδα που μας είχε απομείνει. Εσύ είσαι εντάξει. Ναι, τέλεια. Δεν μπορούσα να ρισκάρω. Μετά δεν μπορούσα να περπατήσω. Το έδειξα από τη μία. Και εδώ η Ισπανία πανηγυρίζει. Η μοναδική σε αυτή τη δοκιμασία που κατάφερε να ρίξει τη γλάστρα μέσα στην πισίνα. Και παίρνει φυσικά 6 πόντους. Οι Ρώσοι παίρνουν 5 πόντους αφού έβαλαν 4 παίκτες μέσα στη γλάστρα. Από 3 παίκτες μέσα στη γλάστρα έβαλαν η Ελλάδα, η Κίνα και το Καζακστάν, οπότε παίρνουν 4 πόντους. 2 παίκτες στη γλάστρα για τη Γαλλία σημαίνει ένας και μοναδικός πόντος. Ο τραυματισμός του Κωνσταντίνου ευτυχώς δεν μας τύχησε πάρα πολύ στη βαθμολογία. Η κατάταξη έχει ως εξής. Πρώτη είναι η Ισπανία με 21 πόντους. Ακολουθεί το Καζακστάν με 19. Η Ελλάδα με τη Ρωσία ισοβαθμούν στους 16 πόντους και είμαστε τρίτη αυτή τη στιγμή. Ακολουθεί η Γαλλία με 12 και η Κίνα με 9. Πάμε να συνεχίσουμε. Το μεγαλύτερο παιχνίδι του κόσμου δεν έχει τελειώσει. Πάμε παραλία. Όπα, τι έγινε, παιδιά. Τι έγινε, παιδιά. Αμάν, τι έγινε, αμάν. Παιδιά, δεν αλλάζουν φανέλες μεταξύ τους, αγόρια κορίτσια. Βγήκα να μούσκουλα έξω. Γιώργη, αυτός γιατί είναι έτσι πρισμένος, ρε εσύ. Δεν ξέρω. Αμάν, τι έγινε, παιδιά. Εδώ. Τι έγινε, ρε παιδιά, είχαμε και τέτοια. Είχαμε εθνική συμφιλίωση, δεν το πήρα χαμπάρι. Μπράβο, Ισπανός. Φιλαράκο, και εγώ το ίδιο θα έκανα. Μπράβο. Μπράβο, Ισπανός. Μόνιμη κατάσταση στην Ελλάδα. Μπράβο, τα παιδιά να ζήσουν. Ερώτηση προς τη γαλλική παραγωγή. Δηλαδή, αν διψάσω, πρέπει να ζήσω όλο αυτό που ακολουθεί. Πιο απλός τρόπος δεν υπάρχει για να πιω λίγο νεράκι. Σε αυτό το παιχνίδι λαμβάνουν μέρος και οι 6 χώρες με 5 παίκτες για την κάθε ομάδα. Διαδοχικά, οι 3 πρώτες χώρες προσπαθούν να μεταφέρουν όσο περισσότερο νερό μπορούν από τη μία άκρη του βρεγμένου μουσαμά στην άλλη. Οι παίκτες των άλλων χωρών βρίσκονται κάτω από τον βρεγμένο μουσαμά και με τις κινήσεις του σώματός τους προσπαθούν να κάνουν δύσκολη τη διαδρομή. Η διαδικασία επαναλαμβάνεται και αντίστροφα. Κερδίζει η χώρα που θα μεταφέρει το περισσότερο νερό. Όλα καλά! Ναι! Yeah. Yeah. Τι είμαστε πολύ κολλητοί με τους Ισπανούς, παιδιά. Μπράβο, είμαστε μαζί με τους Ισπανούς, και αυτοί μαζί μας. Μάλιστα. Κάτω από το χαλί θα μπουν οι Έλληνες με τους Καζακστανούς και τους Γάλλους. Και από πάνω θα προσπαθήσουν να περάσουν οι Ισπανοί, οι Ρώσοι και οι Κινέζοι. 3, 2, 1, μην μας ψάξετε σε αυτό το παιχνίδι, μας είμαστε από κάτω. Είμαστε από κάτω από το χαλί. Δημιουργούμε υπάλλους. Πάμε. Πώς να περάσει από εκεί. Καλά, σιγά μην κουβαλήσει νερό. Έχει πολύ κλωτσίδι. Αμάν. Αμάν. Γεια σα. Εδώ δεν μπορεί να περάσει εσύ, περνάει και τα κρυφά. Θέλω να δω την Κινέζα σε τι ύψος να φτάσει. Α, καλά, καλά, εντάξει. Ισπανία. Ισπανία. Πάμε στην Ισπανία. Πάει γρήγορα να περάσει. Σκοτώθηκε. Σκοτώθηκε. Ποπ, τη φύγαν και τα δύο κουβαδάκια. Ρωσία πάλι. Έλα, Κινέζο! Παιδιά, φίλε, τι προσπαθεί να κάνει. Τα κατάφερε, ρε. Έχει καθόλου νερό όμως. Τι να έχει τώρα. Είναι πολύ δύσκολο αυτό το παιχνίδι. Έχει να κάνει με την τύχη περισσότερο, όχι τόσο με την τεχνική. Α, από το πλάι, παιδιά, από το πλάι. Ο Ολιβιέ του κάνει παρατήρηση ότι περπάτησε στο πλάι του τραπεζιού και αυτό απαγορεύεται.
Μπράβο στον Ισπανό πάντως και κάτι πρέπει να έχει περάσει. Κατάφερε και κράτησε, ναι. Πολύ καλός. Μπράβο Ισπανός. Αλέ. Μπράβο, ανομάλου δρόμου, ε. Λες τι απεμείνε. Ρωσία. Ο Ρώσος έκανε το πείδημα του λαγού. Έτσι όπως ξεκίνησε, αδελφέ. Τον ξαναγύρισε πάλι πίσω από την άλλη. Εντάξει, τα στράγγιξες. Σιγά μην πέρασε. Δεν να μην είναι τίποτα. Δεν έχει τίποτα. Κάτσε τα γόνες. Χαίρετε. Πάει να περάσει πολύ γρήγορα. Μια σούπα που φάγε. Πήγε να ακολουθήσει άλλη τεχνική ο συγκεκριμένος παίκτης. Είναι πολύ δύσκολο αυτό το παιχνίδι, παιδιά. Ποιος το σκέφτει. Το θέμα είναι να μην σε πάρουν χαμπάρι. Άμα σε πάρουν τελείως. Την τεινάξανε σαν το χαλί. Νάτος, νάτος ο Ρώσος. Το βρήκε ο Ρώσος. Ω, το γίγαντα παραλίγο. Μην ακούμε θέλει. Σταβάια. Α, έκατσε ωραία. Αν και εμάς δεν μας συμφέρει, παιδιά, Ρωσία και Καζακστάν πρέπει να πάνε χάλια. Και εμείς να πάμε καλύτερα. Ω, από τη Ρωσία. Μπορεί και να πέρασαν την Ισπανία, ε. Βέβαια. Πάρα πολύ καλύτερα. Τι λες τώρα. Ναι, φυσικά. Α, πήρε το κόλπο ο Κινέζος, αλλά... Ακολουθεί ο Κινέζος, αλλά... Εντάξει, δεν είσαι Ισπανία όμως. Πάμε το κουβάς. Θέλει ξαδερφάκι του Μπρουσλί εδώ να περάσει. Πάμε. Οπ, έχει νερό μέσα ο Κινέζος. Έχει μπράβο. Πολύ νερό. Αυτή είναι σωστή τεχνική. Μπράβο. Οπα, τον νους. Τον κουβά ο Ισπανός. Άστο, τον τίναξες. Έλα. Κάτι. Πέρασε, μπράβο. Το βρήκε αυτό. Νομίζω πως το κούμπλο φίλε είναι να προσπαθείς να περάσεις ένα κουβά. Ναι, μήπως τραγίζουν την πλούζα του. Ας τον άλλο να πέσει. Νάτος, νάτος. Αυτή να περάσει πάλι ο Ρώσος και τα καταφέρνει. Μας κάνει πλάκα. Έχει περάσει με γεμάτα δοχεία. Και έχουν βρει τον τρόπο. Έχει πολύ νερό μέσα και στα δύο δοχεία του. Όπου οι Ρώσοι... Οπα, εσύ επιμένεις με τον παλιό τρόπο. Πάει ο ένας κουβάς. Κράτα τον άλλο. Δεν έχει μείνει καθόλου νερό. Με δέρνεις καλεμάνα που σπάσα καινούρια στάμνα. Ισπανία. Σουριάστηκε. Πανίδα, όχι. Ναι. Καμία ελπίδα. Της φύγανε και τα χρυσόψαρα και τα νερά και όλα. Γεια σου. Φίνι! Φίνι, Φίνι. Ήρθε η ώρα να αντιστραφούν οι ρόλοι επιτέλους σε αυτό το παιχνίδι με το νερό. 3, 2, 1, go. Για να δούμε η ελληνική ομάδα θα κάνει τώρα. Η Γαλλία ξεκινάει. Η Γαλλία σταματάει. Άστο, η Γαλλία πάει. Έλα. Αχ, δεν ακολουθούμε την τακτική των Ρώσων. Τα ελαφριά πηδηματάκια με ανοιχτά τα πόδια. Μιλάμε για πολύ κλωτσιά. Είναι αυτό που λένε θα σε διώξω κλωτσιδών στην κυριολεξία. Αυτό ακριβώς το παιχνίδι είναι. Είναι το πρώτο παιχνίδι που εμπνεύστηκε ο Ιβ, ο δημιουργός όλου του σόου, πριν από 25 χρόνια. Και ακόμα παραμένει φρέσκο. Ιστορικό παιχνίδι. Πού το είδα αυτό. Μπράβο. Κάτι πέρασε το Καζακστάν εδώ, κάτι σταγόνες. Εμείς θέλουμε οπωσδήποτε πόντους. Για να παραμείνουμε στην πρώτη καλά τριάδα. Καλά πάει ο Γάλλος, άμα. Όχι έπεσε. Όχι έπεσε. Για να δούμε. Έχουν γυρίσει οι κουβάδες, δεν νομίζω να έχει περάσει πολύ νερό. Insider, it's better. Go! Αμάν, αμάν. Σε γλιστράει πάρα πολύ όμως αμάς. Δεν τα πάμε καλά, παιδιά. Αυτή είναι η τεχνική. Αυτός. Έλα ξενοφώτα. Ξενοφώτας ήτανε. Έλα ξενοφώτα, μπράβο. Αυτή είναι η τακτική, ρε παιδιά. Μπράβο! Go! Πες ρε Βασίλη, τι θα κάνουμε ρε Βασίλη. Νομίζω να τους σπάσουμε τα πόδια. Πώς? Να τους σπάσουμε τα πόδια. No water. Go! Για να δούμε εδώ. Το Γάλλο δεν τον παρενοχλούν. Τι κάνουνε. Καλέ κλωτσίστε από κάτω. Ρεσίρασε. Ρεσίρασε. Πήγαινε ανάμεσα στα πόδια. Ανάμεσα από τα άτομα. Το Γάλλο τι έκανε. Έξυπνη τακτική. Μας ευνηδίασε πλήρως, ε. Παρ' όλα αυτά έπρεπε να φάει 2-3 κλωτσίες, παιδιά. Τι είναι αυτά. Έγινε φαβορί ο Γάλλος από το πουθενά. Θα μας περάσουν οι Γάλλοι, όχι τίποτα άλλο. Έτσι, πηδηματάκια. Αυτή η τακτική των Ρώσων. Πάλι ο ξενοφώντας. Έλα ξενοφώντα, κράτα τους κουβάδες. Το ξύπνημα της κόκκινης αρκούδας. Μπράβο ξενοφώντα, έλα. Αυτό είναι. Όρτια τα χέρια, έχει σημασία. Να μείνει ο κουβάς, να μην γυρίσει. Έλα ρε ξενοφώντα. Πάσε μια σταγόνα για μας. Μια σταγόνα, αυτό είναι. Μπράβο ρε ξενοφώντα, καλός είναι. Μη στεναχωριέσαι. Μην απογοητεύεσαι. Ό,τι και αυτό καλό είναι. Δυστυχώς. Καζακστάν. Κάτω το Καζακστάν. Ένας κουβάς άδειασε σίγουρα. Όχι, όχι. Έτσι, μπράβο. Κάτι έσωσε. Τη Μαλίμπα. Δυστυχώς. Όχι, όχι, δυστυχώς. Πείτε στους υπόλοιπους. Βλέπουμε ότι σε να σε βοηθάει να χοροπηδάς πάνω κάτω. Εμείς πρέπει να το κάνουμε και οι υπόλοιποι αυτό. Ναι, πρέπει να το κάνουμε. Πρέπει να κάνουμε. Σαν τραμπολίνο. Center. Γαλλία. Πέρασε, όχι. Ευτυχώς έφυγε ένας κουβάς. Κράτησε τον άλλον. Αυτό είναι, αλματάκια. Μπράβο, Νάνση. Έλα, Νάνση. Όχι, όχι, ρε Νάνση. Έλα πιο γερά, μπράβο, παίρνα τον ένα κουβά, μπράβο.
Όχι, όχι, έλα. Ρε, Νάνση. Όσο μπορείς, όσο μπορείς. Προσπαθεί να σώσει. Μπράβο, Νάνση, μπράβο. Λίγο νεράκι, δυστυχώς όμως. Τι κατάφερε, τίποτα, εντάξει. Δεν πειράζει. Μπορείτε να τα δύο σταγόνιτσες, παραπάνω δεν νομίζω. Καζακστάν. Αμάν, το Καζακστάν πέρασε στεγνό. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Παιδιά, πώς περνάνε οι Καζακστανοί. Εξηγήστε το μου, τι έχουνε. Το κάνουν προπόνηση στο σπίτι. Βάζουν άλλους από κάτω τους κλωτσάνες στο τραπέζι. Κάτι τέτοιο γίνεται. Μήπως είναι άθροιμα στη χώρα τους και δεν το ξέρουμε. Μπορεί να το έχουμε και ακόμα να μην είναι Ολυμπιακό. Cette première manche de ce jeu, c'est fini. Πώς τα πήγαμε. Θα διψάσουμε πάρα πολύ. Δεν βλέπω νερό στο τούνελ. Ήθελε τραμπολίνο. Να ξέρεις να κάνεις τραμπολίνο. Δεν ήθελε τρέξιμο τελικά, γιατί δεν γίνονταν να τρέξεις. Είχε άπειρο σαπούνι πάνω και άπειρα πόδια να σηκώνουν την τέντα. Το περισσότερο νερό μετέφερε το Καζακστάν, οπότε παίρνει 6 πόντους. Ακολουθεί η Ρωσία με 5 πόντους. 4 πόντοι για τη Γαλλία, 3 για την Ισπανία, 2 για την Κίνα. Και δυστυχώς, κανονική λειψιδρία για την Ελλάδα, που μετέφερε το λιγότερο νερό και κερδίζει μόνο ένα πόντο. Πνιγόμαστε! Και η τελική κατάταξη πριν τον τοίχο των πρωταθλητών έχει ως εξής. 25 πόντοι για το Καζακστάν, 24 για την Ισπανία, 21 πόντοι για τη Ρωσία, 17 για την Ελλάδα, 16 για τη Γαλλία και 11 για την Κίνα. Αυτό σημαίνει, όπως καταλαβαίνετε, ότι διεκδικούμε στον μικρό τελικό την τέταρτη, την πέμπτη ή την έκτη θέση. 3-2-1, φύγαμε! Κοιτάξτε εδώ τον Ισπανό παίκτη, τι πλάτη έχει. Φίλοι! Δεν πήγε καλά τώρα και σε αυτή τη δοκιμασία, Κυριακή. Και την έχει πάρει από κάτω. Και τι προάλλε νομίζω δεν έχει πάει καλά. Είναι ευαίσθητη πολύ. Ο coach μου ανέθεσε τρεις δοκιμασίες και δεν κατάφερα να τελειώσω καμία από τις τρεις και γι' αυτό έχω στεναχωρηθεί λιγάκι. Στο τρίτο παιχνίδι ήταν πολύ δύσκολο. Δεν θα μπορούσα με τίποτα να πάρω βαθμούς, πιστεύω. Γι' αυτό είμαι σίγουρη. Δηλαδή δεν με πειράζει τόσο. Απλά ήταν και τα δύο προηγούμενα και συμπυκνώθηκε. Το κακό. Εντάξει, όλα είναι στο παιχνίδι για τώρα αυτά. Δεν μας βγήκε και τι να κάνουμε τώρα. Πάμε για τα επόμενα και θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο. Αυτό τη λέω, αυτό τη λέω και τώρα εξαφανίστηκε. Μόλις πρέπει να τη φωνάξουμε λίγο να το ανεβάσουμε λίγο ψηλότητα, εξαφανίστηκε. Πάμε, να τη συμπαρασταθούμε. Πάμε. Έχουμε στεναχωρηθεί όλοι. Θέλαμε η ομάδα να έχει πάει καλύτερα. Παίζουμε πάλι για το μικρό τελικό, για τέταρτη θέση. Δεν θέλουμε να είμαστε εκεί. Θέλουμε να είμαστε στο μεγάλο τελικό, να διεκδικούμε κάτι καλύτερο. Και όχι εκεί. Έχουμε μία αλλαγή της τελευταίας στιγμής στο τοίχο των πρωταθλητών. Θα βγει στη θέση του Γιώργου ο Στέφανος. Ο Πόνης ο τένοντας και μου γύρω στο χέρι μου. Και σήμερα δυστυχώς δεν μπορέσω να αγωνιστώ. Τη θέση μου την πάρει ο Στέφανος. Δεν με τρομάζει γιατί δεν έχω ξαναβρεθεί εκεί. Θα προσπαθήσω να κάνω το καλύτερό μου. Έπρεπε να γίνει αυτή η αλλαγή. Πρέπει να βοηθήσω και εγώ την ομάδα. Ο νικητής της εβδομάδας προκύπτει από την έκτη και τελευταία δοκιμασία. Στον τοίχο των πρωταθλητών, οι 6 χώρες συναγωνίζονται σε 2 διαφορετικά γκρουπ. Το πρώτο γκρουπ των 3 χωρών είναι αυτό με τις χαμηλότερες βαθμολογίες στη γενική κατάταξη των ομάδων, όπως αυτή έχει διαμορφωθεί στα 5 προηγούμενα παιχνίδια. Διεκδικούν την 4η, την 5η και την 6η θέση της τελικής κατάταξης για απόψε. Το δεύτερο γκρουπ με τις υπόλοιπες 3 χώρες είναι αυτό με τις υψηλότερες βαθμολογίες στη γενική κατάταξη των ομάδων. Διεκδικούν την πρώτη, την δεύτερη και την τρίτη θέση. Δυστυχώς λοιπόν ο τραυματισμός του Κωνσταντίνου στην Γλάστρα με τον Ταύρο, αλλά και ο Μουσαμάς που δεν πήγαμε καλά, δεν μπορούσαμε να δέσουμε νερό, μας κόστισε και μας το μικρό τελικό. Για να δούμε, τουλάχιστον στο μικρό τελικό μπορούμε να διπλασιάσουμε τους βαθμούς που θα πάρουμε, έτσι. Αυτή είναι η ιδιαιτερότητα του ημιτελικού. Η πόντι είναι διπλή. Κόντρα στην Κίνα και στη Γαλλία που δεν είναι πολύ δυνατές ομάδες. Δεν είναι πολύ δυνατές, αλλά και εμείς έχουμε μια αλλαγή της τελευταίας στιγμής. Ο Ολιβιέ είναι έτοιμος να δώσει το χρόνο. 3-2-1, φύγαμε. Ο Στέφανος ξεκίνησε πρώτος και ολοκληρώνει την προσπάθεια. Πάμε στο Σπύρο. Ο Σπύρος έφυγε πολύ δυνατά. Μέχρι στιγμής είναι πρώτος. Ακολουθεί ο Γάλλος και πολύ πιο πίσω ο Κινέζος. Τελευταίος ο Κώστας. Ξεκινά.
είναι πολύ κοντά στο να ολοκληρώσει. Ναι, είμαστε τέταρτοι. Μπράβο. Μπράβο στα παιδιά. Κέρδισαν με πολύ μεγάλη διαφορά και τους Γάλλους και τους Κινέζους. Πόσο περήφανος μας κάνετε. Μπράβο ρε παιδιά. Μπράβο μας, μπράβο μας. Πήγε πολύ καλά. Φάνηκε. Νομίζω ότι στον τοίχο πλέον έχετε εξελιχθεί σε τρελή ομάδα. Εντάξει, μικρή σημασία έχει τελικά άμα παίζει τον μικρό τελικό όμως. Το θέμα είναι να βάλουμε τα καλύτερα δυνατότητά μας, να βγούμε στους τρεις πρώτους και εκεί να κάνει ένα καλό τοίχο. Κουφίδι, είσαι καλά! Έχεις μυαλό! Δεν είμαστε καλά! Θα σου πω, μου έγινε πολύ καλή στον τοίχο. Όχι, κάνω λάθος. Δεν βλέπουν τα μάτια μου σωστά. Να διαβάλεις το μικρό τελικό. Απογοητευμένοι που είμαστε στο μικρό τελικό. Παιδιά, έχετε πάει πολύ καλά. Δεν θέλω να σας λέω απογοητευμένους. Έχετε πάει πάρα πολύ καλά. Και αφού είμαστε δυνατή ομάδα εκεί πάνω, είμαι σίγουρη ότι θα διεκδικήσουμε μία από τις πρώτες θέσεις και στο μεγάλο τελικό. Αφού το λες εσύ. Εντάξει, αυτό λέω εγώ. Καινούρια μας αλλαγή. Φάνηκε η χρυσή αλλαγή, όπως λέγει ο Κώστας. Φάνηκε πάνω στον τοίχο. Έκανε ένα πάρα πολύ καλό ξεκίνημα. Διατήρησε την διαφορά που είχαμε. Την αύξησε, μπράβο του. Εντάξει, εγώ χρειάστηκε να μπω εκτάκτος στον ημιτελικό. Παρ' όλα αυτά έδωσα το ό,τι καλύτερο μπορούσα. Δεν έκανα πολύ, επειδή τα άλλα παιδιά ήταν πιο έτοιμα από μένα. Παρ' όλα αυτά τα πήγαμε πολύ καλά και ευελπιστούμε για το καλύτερο. Κερδίσαμε με διαφορά σχεδόν μια σκάλα. Θέλουμε να ζήψουμε πόντους για το μεγάλο τελικό. Ευελπιστούμε σε μια καλή θέση. Όλα είναι δυνατά, όλα είναι μέσα. Μακάρι να πάνε όλα όπως θα θέλουμε. Spain. Και ώρα για το μεγάλο τελικό. Ρωσία, Ισπανία, Καζακστάν, Ρωσία. Τρεις πολύ δυνατές ομάδες που ξεχωρίζουν σε όλα τα αγωνίσματα. Η Ρωσία που κατάφερε μια τρομερή αντεπίθεση να βρεθεί στο μεγάλο τελικό. Θα μπορούσαμε να είμαστε στη θέση τους αν δεν ήμασταν τόσο άτυχοι. Βλέπετε ότι όλοι τους είναι κατάλληλα γυμνασμένοι. Κοιτάξτε εδώ τον Ισπανό παίκτη τι πλάτη έχει. Εδώ και τα κορμιά τώρα. Μεγάλη κόντρα, μεγάλη μάχη. Η Ρωσία είναι το μεγάλο φαβορί, όπως και το Καζακστάν και η Ισπανία. Ξεκίνησαν. Το Καζακστάν κατεβαίνει, παίρνει θέση επόμενος και ανεβαίνει. Κοιτάξτε πόσο γρήγορα κατάφερε να αναπληρώσει ο Ρώσος τις χαμένες θέσεις που είχε. Φεύγουν μαζί. Το παιχνίδι γίνεται ανάμεσα στη Ρωσία και το Καζακστάν. Πω, είμαστε στο πόντο. Απίστευτο. Κερδίζει το Καζακστάν. Για ελάχιστη διαφορά κέρδισε το Καζακστάν. Και πανηγυρίζουν οι παίκτες. Είναι τόσο δυνατοί και οι δύο. Με μικρή διαφορά κέρδισε το Καζακστάν. Ξεκίνησε δυναμικά, έμεινε στην πρώτη θέση. Ωραίες προσπάθειες. Την Ισπανία βασικά να την κυνηγάει. Και κατάφερα να κρατήσει το προβάδισμα μέχρι το φινάλε. Nadia. La Grèce est quatrième. Oui, Olivier, c'est vrai. Ο πρώτος ημιτελικός μόλις έφτασε στο τέλος του. Στο δεύτερο ημιτελικό, οι παίκτες της ελληνικής αποστολής θα έχουν μια τελευταία ευκαιρία να συλλέξουν όσο το δυνατόν περισσότερους πόντους μπορούν για τον μεγάλο τελικό. Οι πόντοι της τελικής κατάταξης θα διπλασιαστούν όπως ακριβώς έγινε και απόψε. Το συνολικό άθροισμα θα μας δώσει και αντίστοιχο προβάδισμα στον τοίχο των πρωταθλητών. Ραντεβού την επόμενη εβδομάδα. Σας στέλνουμε πολλά φιλιά και σας περιμένουμε και πάλι εδώ. Καλό βράδυ. Ο συγκλονιστικός λοιπόν πρώτος ημιτελικός στο μεγαλύτερο παιχνίδι του κόσμου που βλέπετε πάντα εδώ από τον Αντένα έφτασε στο φινάλε του. Ήμασταν λιγάκι άτυχοι, θα μπορούσαμε να είμαστε στη θέση των Ρώσων στο μεγάλο τελικό. Παρ' όλα αυτά, κερδίσαμε τον μικρό τελικό. Κάτι είναι και αυτό γιατί οι πόντοι διπλασιάζονται, έτσι. Μένει άλλος ένας ημιτελικός για να μαζέψουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε σε πόντους και να προχωρήσουμε στον μεγάλο τελικό. Αυτά λοιπόν για απόψε. Ραντεβού στον δεύτερο ημιτελικό. Να είστε καλά. Καλό βράδυ. Αντούτολα. Να η ελληνική ομάδα. Ενθουσιασμός. Ψηλά η σημαία, ψηλά το ηθικό. Μια ανάσα από το τελικό. Είμαστε έτοιμοι για να δούμε τον μεγάλο δεύτερο ημιτελικό. Οι πεταλούδες βγαίνουν μία-μία από το νερό. Έλα, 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 ουσιά. Όχι, όχι, βαρε Βασίλειο, όχι, βαρε Βασίλειο. Τορπίσαν όλες οι πεταλούδες. Όχι, τι γίνεται. Αμάν, αμάν, πήρε φορά. Αμάν, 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 αμάν. Αμάν, αμάν.
θύμωσε. Για να δούμε τι γίνεται. Έχει όμως πάρει και πολύ χώρο μας ο κύριος με τον Παρδόν, δηλαδή δεν μπορούμε να δούμε, μεσχέ. Είσαμε το Κρεμλίνο. Για να δούμε πώς θα πάει η μεταξύ τους κόντρα σε αυτό το παιχνίδι αγάπης και έρωτα. Αχ, ο Βασίλης μας έπεσε. Αχ, πέφτει στο νερό. Μη. Αμάν, βοήθεια.